Γεια σας. Είμαι εδώ με τη Μαριάννα. Είπε γεια σας. Σήμερα θα κάνουμε τύπη ανθρώπων σε παραλία. Γιατί το έχει κάνει και αυτή. Να γράψω κι εγώ γεια σας. Γεια σας παιδιά. Σήμερα θα κάνουμε... Σήμερα θα κάνουμε τύπη ανθρώπων σε παραλία με την Μαργαρίτα, με την Εφέλη. Μαργαρίτα, Εφέλη το ίδιο είναι. Πάμε να ξεκινήσουμε. Όχι πάλι αυτό που γίνεται σε μένα. Πάμε. Λοιπόν, θα τα συζητήσουμε εδώ με τη Μαργαρίτα. Ξέχασα να σας πω. Θα τα συζητήσουμε εδώ με τη Μαργαρίτα. Τι τύπο θα το κάνουμε. Οπότε κάνω μία παύση για να σκεφτούμε και οι δύο ένα τύπο. Ναι, σκεφτήκαμε. Πρώτος τύπος, το μωρό με τη μαμά. Παιδιά, θα κάνουμε 4 τύπους γιατί δεν μπορώ, παιδιά. Ξέχασα να σας... Θα κάνω... Ναι, λίγο σαν. Πάμε. Είσαι μαμά. Κάνω μια παύση. Ναι, δεν βρήκα κάτι άλλο να βάλω, έβαλα Stitch. Ναι, τέλεια. Ναι, τέλεια εδώ, θα γίνω και εγώ τέτοια. Θα βγάλω τη φάτσα. Παιδιά, να ακούτε κάτι λίγο. Θεέ μου, λοιπόν, κάνουμε έτσι. Ήρθε ο αδερφός μου. Γεια σου, ταξιάρχη. Happy face, happy face. Ωραία, να τέλεια. Και ξεκινάμε. Αχ. Τέλος πάντων, αν κάνουμε κάτι λάθος δεν πειράζει. Βασικά, τι κάνω. Αυτό, ναι. Καλά, θα ξαναπροσπαθήσω. Το νερό. Όχι. Όχι. Δεν μπαίνω στην θάλασσα. Όχι.
Δεν μπαίνω στην θάλασσα. Παγαμένο. Βοήθεια, βοήθεια, κάποιος να ζεστάνει το νερό. Βοήθεια, σας παρακαλώ. Βοηθήστε με. Έλα, έλα. Αχ, τώρα τέλεια. Τώρα τέλεια. Όχι, καλέ. Μ' άρεσε. Μαύρες. Έλα να φάμε. Ωραία. Επόμενος τύπος. Παιδιά, κολαφούρ. Πρέπει να διαγράψω από σας